ανοίξουμε τις γραφές μας, στη σελίδα 513. 513 σελίδα. Έχουμε ξεκινήσει, για όσους δεν ήταν στο αρχικό το μάθημα, μια καινούργια σειρά μαθημάτων, η οποία είναι εξετάζω την σχέση μου με το Θεό. Εξετάζω πώς είμαι απέναντι στον Θεό. Κάνω δηλαδή μια αυτοεξέταση της πνευματικής μου κατάστασης, της πνευματικής μου ωριμότητας. Δεν ξέρω πώς έγινε τελευταία, αδερφοί, πριν από 2 εβδομάδες, 3 άτομα που μίλησα μου είπαν το εξής. Από 3 διαφορετικά μέρη. Εάν έκανα εξετάσεις πιο πριν, ο πατέρας μου είχε πει ένας συνάδελφος εκεί στο πανεπιστήμιο στο Βόλο, τρέχουμε, λέει, ταλαιπωρία, Λευτέρη μου, λέει, να δεις που τραβάμε. Γιατί, του λέω, πάνω? Γιατί, λέει, δεν έκανε ο πατέρας μου έγκαιρα εξετάσεις. Με αποτέλεσμα να παρουσιαστεί αυτός ο καρκίνος στο παχύέντερο, στον προστάτη, επίσης, και μετά να προχωρήσει στα πνευμόνια, να προχωρήσει στα κόκαλα, μου είχε πει, και τώρα τρέχουμε και μας λένε οι γιατροί ότι αν ερχόσασταν πιο πριν, αυτά όλα πλέον, λέει, η ιατρική επιστήμη τα αντιμετωπίζει. Τέτοιου είδους ιστορίες, πριν από 2 εβδομάδες, άκουσα 3 σε μια εβδομάδα μέσα. Και το πήρα, αδερφοί, σαν μια μαρτυρία για το θέμα αυτό ακριβώς των εξετάσεων, των πνευματικών εξετάσεων που πρέπει να κάνει ο καθένας από εμάς τακτικά. Λέει, κάθε πότε έχεις κάνει εξετάσεις αίματος τελευταία? Λέει ο άλλος, έχω ξεχάσει. Μου είπε, είχα βρει στο άλλο στον αφό το Λεωνίδα, στο κτήμα εκεί του Εφού του Ιορδάνη, πήγε, είναι η ίδια ηλικία με μένα και δεν έκανε καμιά φορά εξετάσεις αίματος. Και πήγε μετά από πολλά χρόνια να κάνει εξετάσεις αίματος. Και του τα βρήκαν όλα τέλεια. Δόξα τω Θεώ, μακάρι να κάνουμε εξετάσεις και να μας τα βρίσκουν όλα τέλεια. Στα πνευματικά όμως, ξέρουμε, αδερφοί, για να γίνουν εξετάσεις αίματος, πρώτα πρέπει να θέλω να πάω να κάνω εξετάσεις. Δεν θα με κυνηγάει ο μικροβιολόγος με τη σύριγγα, η οποία λέει να σου πάρω λίγο αίμα να σου κάνω εξετάσεις. Θα πάω εγώ ίδιος και θα πω, για κοίταξέ με, πώς με βλέπεις, εξέτασέ με. Κάνουμε λοιπόν εξετάσεις. Τι είχαμε πει, αδερφοί, έτσι σε τίτλους να το πω, για να τα ξαναθυμηθούμε. Είχαμε κάνει μία ερώτηση στη σχέση, πρώτα εξετάζουμε τη σχέση μας με τον Θεό. Μετά στη συνέχεια θα εξετάσουμε τη σχέση μας με τους άλλους, πώς διαχειριζόμαστε το χρόνο μας, όλα αυτά που έχουν σχέση με την πνευματική ωριμότητα. Το πρώτο ερώτημα λοιπόν, αδερφοί, που μας απασχόλησε στη σειρά αυτή που ξεκινήσαμε είναι πόσο διψάω για την παρουσία του Θεού στη ζωή μου. Κάνω λοιπόν το ερώτημα μέσα μου, διψάω για την παρουσία του Θεού? Έχω μια προσμονή ότι τώρα που ήρθα στην εκκλησία σήμερα, ημέρα Τετάρτη, κάτι θα κάνει ο Θεός. Κάτι θα συμβεί, κάτι καινούριο, κάτι που δεν είχε γίνει ποτέ. Έχω μια δίψα για την παρουσία του Θεού. Και αν δεν έχω δίψα, γιατί δεν έχω δίψα? Μήπως κάποια άλλα υποκατάστατα έχουν καταλαγιάσει τη δίψα μου? Και είχαμε πει το παράδειγμα, λέμε πολλές φορές στα παιδιά, μην τρως πολλά γλυκά, θα σου κόψουν την όρεξη, λέμε. Μήπως έφαγα γλυκά τα οποία μου κόψαν την όρεξη για τον Θεό? Ο Δαβίδ λέει, διψάει η ψυχή μου. Γιατί πράγμα διψάει η ψυχή σου, Δαβίδ? Για τον Θεό τον ζώντα, λέει, διψάει. Πότε θα έρθω, λέει, θα αναφανώ ενώπιον του. Ο Δαβίδ επίσης αφιερώνει χρόνο στην παρουσία του Θεού. Λέει, Κύριε, εσύ είσαι ο Θεός μου, από πρωίας σε ζητώ. Ο χρόνος μας, αδερφοί, είναι περιορισμένος για όλους μας. Δεν υπάρχει άνθρωπος πάνω στον πλανήτη ο οποίος να έχει παραπάνω από 24 ώρες την ημέρα. 24 ώρες είναι, αυτές είναι. Δεν μπορείς να τις κάνεις 25, ούτε 23. Κανένας άνθρωπος. Μέσα σε αυτό το χρόνο λοιπόν, πόσο διψάω για την παρουσία του Θεού.
Ο Δαβίδ το συνέλαβε αυτό, λέει, σε ζητάω, λέει, από το πρωί, σαν να είμαι, λέει, σε μια γη που είναι έρημη, ξηρή και άνυδρη. Και είχαμε πει επίσης και για το περιστατικό που ήρθανε, λέει, όταν βασίλευε ο Ασά, η Ισραήλ, εισήλθον η συνθήκη, λέει, να εξητήσω σε Κύριον τον Θεό τον Πατέρα, των πατέρων αυτών, εξ όλης της καρδίας αυτών και εξ όλης της ψυχής αυτών. Τι κάνανε δηλαδή? Κάνανε μια συμφωνία μεταξύ τους. Τι συμφωνία? Ελάτε, αδελφοί, να εξητήσουμε τον Κύριο. Αυτό κάνανε. Και εμείς κάναμε μια συμφωνία να εξητήσουμε τον Κύριο. Μόλις θα τελειώσουμε τώρα το μάθημα, θα καθίσουμε μια ώρα να εξητήσουμε τον Κύριο. Κάνουμε μια συμφωνία. Κύριε, θέλουμε την παρουσία σου. Συμφωνούμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτό λοιπόν με κάνει να αναρωτιέμαι, αυτό είναι που με βοηθάει, μας βοηθάει. Κύριε, πόσο δίψα, αυτό είναι το ερώτημα το πρώτο, έχω για την παρουσία σου σήμερα. Το δεύτερο ερώτημα που μας απασχόλησε και είδαμε, είναι πόσο μου αρέσει η προσευχή. Την αγαπάω την προσευχή. Ποια θέση έχει στη ζωή μου την πνευματική η προσευχή? Ο Δανιήλ, είχαμε δει αυτό το περιστατικό, άνοιγε τις θυρίδες, έπιπτε, λέει, στα γόνατα αυτού και κοιτούσε προς την Ιερουσαλήμ. Ακόμη και τότε που απαγορεύτηκε από τον βασιλιά εκεί η εξήτηση του αληθινού Θεού, αυτό συνέχιζε να κάνει αυτό που ήξερε, αδελφοί. Είχε μια σταθερότητα, είχε μια αγάπη για την προσευχή. Δεν προσεύχονταν γιατί έπρεπε. Δεν προσεύχονταν γιατί του το είπαν κάποιοι άλλοι. Άκουσα ένα ωραίο κήρυγμα προχθές, αδελφοί, και έλεγε, γιατί, λέει, ο Ιησούς, ακούω, λέει, έλεγε ο κήρυκας, ερωτήσεις, λέει, γιατί, λέει, ο Ιησούς είχε ανάγκη να προσεύχεται στον Πατέρα, αφού ήταν αναμάρτητος? Γιατί, λέει, προσεύχονταν? Γιατί είχε αυτή τη συνήθεια να ανεβαίνει πάνω στο όρος? Γιατί? Και έδωσε, αδελφοί, μια απάντηση που εμένα με βοήθησε πάρα πολύ. Λέει, ανέβαινε πάνω στο όρος να συναντήσει τον Πατέρα γιατί τον αγαπούσε. Η προσευχή δεν είναι, αδελφοί, ένας μηχανισμός για να πάρουμε τα αιτήματά μας μόνο. Απλά. Δεν είναι καν μηχανισμός. Γιατί προσεύχομαι? Για να πάρω τα αιτήματά μου. Να μου λυθεί και το πρόβλημα, να μου λυθεί το άλλο πρόβλημα, να πάρω αύξηση στη δουλειά μου, να μου δώσουν μια καλή θέση, να πιστέψει ο άντρας, να πιστέψει η γυναίκα μου. Μα γι' αυτό μόνο προσεύχεσαι? Γι' αυτό προσεύχομαι. Ανέβαινε πάνω στο όρος για να συναντηθεί με τον Πατέρα. Δεν μπορούσε χωρίς τον Πατέρα. Διψούσε λοιπόν για την προσευχή και ανέβαινε κατά τη συνήθεια αυτού στο όρος των ελαιών και βέβαια, λέει, προσευχόμενοι ο Παύλος Εφεσίους εν παντή καιρό με τα πάσης προσευχής και δεήσεως δια του Πνεύματος, αγρυπνούντες με πάσα προσκατέρηση και δέηση υπέρ πάντων των Αγίων. Ευχαριστούμε τον. Τώρα, για να δούμε το ερώτημα, αφού είδαμε πόσο διψάω για την παρουσία του Θεού, πόσο μου αρέσει η προσευχή, για να δούμε τώρα πόσο μου αρέσει η μελέτη του Λόγου του Θεού. Να παίρνω το Λόγο του Θεού και να τον τρώω. Ο Δαβίδ, αδερφοί, ο ψαλμοδός, τον πρώτο ψαλμό, στη σελίδα 5-13 είμαστε, κοιτάξτε τι λέει, αδερφοί. Μακάριος, λέει, ο άνθρωπος ώστις δεν περιεπάτησε εν βουλία σεβών και εν οδό αμαρτωλών δεν εστάθη και επί καθέδρας χλεβαστών δεν εκάθισε. Αλλά εν το νόμο του Κυρίου είναι το θέλημα αυτού και εν το νόμο αυτού μελετά ημέρα και νύχτα. Το τρίτο βήμα λοιπόν της αυτοεξέτασής μας είναι να βρω σε ποιο σημείο βρίσκεται η σχέση που έχω με το Λόγο του Θεού, με τη μελέτη του Λόγου του Θεού. Πόσο δίψα έχω για τη μελέτη του Θεού. Η δίψα, αδερφοί, είναι κάτι το οποίο δεν μας το λέει κάποιος άλλος να διψάμε. Να διψάς. Μπορώ να... Έχω τη μάνα μου τώρα, μου είπαν ότι να πίνει, λέει, νερό. Είναι καλό να πίνει νερό. Πολύ νερό. Τι λέω, πιες, μαμά, νερό? Δεν διψάω, μου λέει.
Η δίψα δεν μπορεί κάποιος άλλος να τη βάλει στον άλλον. Η δίψα βγαίνει σαν μια ανάγκη από μέσα στον άνθρωπο, από τη φύση του ανθρώπου. Κουράζεται ο άλλος, υδρώνει, είναι στον ήλιο και λέει διψάω. Δεν χρειάζεται κάποιος να του πει, ξέρεις κάτι, πρέπει να διψάς. Να ζητήσουμε, αδερφοί, ο Θεός να μας βάλει μια τέτοια δίψα για το Λόγο του Θεού. Εγώ αυτοεξετάζοντας τον εαυτό μου, σας ομολογώ ότι δεν έχω δίψα μεγάλη όσο θα έπρεπε για τη μελέτη του Λόγου του Θεού. Δεν έχω αυτή τη δίψα που θα έπρεπε, που θα ήθελα για την προσευχή, για την παρουσία του Θεού. Και λέω, Κύριε, αυτή τη δίψα αύξησέ την εσύ μέσα μου. Δεν θέλω να μου την πει ο άλλος, πρέπει να διψάς, αλλά να διψάω εγώ από μέσα μου. Λέμε πολλές φορές στα παιδιά μας, να διψάς για τον Θεό. Λέω, εγώ μπαμπά δεν διψάω. Τι θέλω μομις εδώ? Να πει, δεν ξέρω εσύ τι λες μπαμπά και μαμά, αλλά εγώ διψάω για τον Θεό. Αυτό είναι που θέλουμε, αδερφοί. Ο καθένας για τον εαυτό του. Να μπει μια δίψα που βγαίνει μέσα από μέσα μας ως μια εσωτερική ανάγκη να γνωρίσουμε τον Λόγο του Θεού. Αυτός λοιπόν που παίρνει αυτή τη στάση, ο Λόγος του Θεού εδώ ο ψαλμοδός τον ονομάζει μακάριο. Είναι μακάριος ο άνθρωπος αυτός. Ο άνθρωπος ο οποίος μελετά, λέει, μέρα και νύχτα το Λόγο του Θεού. Ο άνθρωπος ο οποίος ταυτίζει το θέλημά του με το θέλημα του Θεού. Με το θέλημα του Λόγου του Θεού. Αυτό δεν είναι απλά μια γνώση. Να μαθαίνω να λέω τα εδάφια απ' έξω. Αλλά είναι μια επίγνωση. Είναι μια βαθιά γνώση. Είναι το αποτέλεσμα μιας φανέρωσης. Είναι το αποτέλεσμα μιας αποκάλυψης, μιας αποκαλυπτικής σχέσης του Θεού με τον άνθρωπο. Ο Λόγος του Θεού είναι ζωντανός. Διαβάζει τα εδάφια και αρχίζουν τα εδάφια και, όπως έλεγε ο αδερφός ο Ιορδάνης, ανεβαίνουν, λέει, τα εδάφια. Είναι ζωντανός ο Λόγος του Θεού όταν ανεβαίνουν τα εδάφια. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μακάριος λοιπόν είναι ο άνθρωπος αυτός. Στη σελίδα 572 λέει κάτι άλλο ο Δαβίδ επίσης για το Λόγο του Θεού. Ο άνθρωπος αυτός συνέλαβε, αδερφοί, είναι στο ρο γιώτα θήτα ψαλμό και στο 50 εδάφιο, σελίδα 572 εδάφιο 50. Αυτή, λέει, είναι η παρηγορία μου εν τη θλίψη μου, ότι ο λόγος σου με ζωοποίησε. Κοιτάξτε, αδελφοί, ο Δαβίδ τι κάνει? Είναι σε μια κατάσταση στην οποία έχει φύγει η χαρά μέσα από την καρδιά του. Γιατί? Γιατί διάφορες καταστάσεις έχουν προκύψει, αισθάνεται μια πίεση, μια δυσκολία και έχει και μια θλίψη στην καρδιά του. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι αφού είναι έτσι τα πράγματα, τότε και εγώ τα παρατάω, φεύγω, πάω κάπου αλλού. Πάω να βρω κάτι άλλο. Ο Δαβίδ δεν τα παρατάει, αδερφοί. Λέει, έχω θλίψη μέσα στην καρδιά μου, αλλά εγώ θα ζωοποιηθώ με το Λόγο του Θεού. Γιατί ο Δαβίδ, αδερφοί, σύναψε μια ζωντανή σχέση με τον Θεό. Κατάλαβε ότι εμείς θα μιλάμε στον Θεό μέσα από την προσευχή και ο Θεός θα μας μιλάει μέσα από το Λόγο Του. Κατάλαβε αυτές τις δύο σχέσεις, τις δύο μεγάλες δυνατές δυνάμεις, τα δύο μεγάλα δυνατά όπλα που έχει ο χριστιανός. Μιλάμε εμείς στον Θεό με την προσευχή μας, μας μιλάει ο Θεός μέσα από το Λόγο του Θεού. Μέσα από το Λόγο Του. Βέβαια ο Θεός έχει πάρα πολλούς τρόπους να μιλήσει στον άνθρωπο, δεν είναι μόνο ο Λόγος του Θεού, μπορεί να μιλήσει με περιστατικά, με νύπνια, με οράσεις, με διάφορους τρόπους. Αλλά ο πιο στέρεος, ο πιο ασφαλής τρόπος να μας μιλάει ο Θεός, αδερφοί, είναι μέσα από το Λόγο Του. Και θα δούμε γιατί
είναι ασφαλής και στέρεος. Παρακάτω. Μέσα από αυτή τη σχέση, αδελφοί, είναι κάτι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε. Και το λέω κυρίως στα νέα τα παιδιά αυτό. Αυτή είναι η σχέση, η ζωντανή, μεταξύ του Θεού και του ανθρώπου, μέσα από την προσευχή και μέσα από το λόγο, κάνει, αδελφοί, μία ζωή η οποία είναι συναρπαστική. Κάθε μέρα μπορεί να είναι διαφορετική. Κάθε μέρα που ξυπνάει κάτι καινούριο έχει να σου πει ο Θεός. Ο λόγος του Θεού είναι έτσι διαπνεύματος Αγίου που δεν τον βαριέσαι ποτέ. Ποτέ δεν σε κουράζει. Ποτέ δεν είναι κάτι λες, σε αυτό τώρα το ξέρω. Αυτό το οποίο ξέρεις μπορεί να είναι το νέο πράγμα στη ζωή σου σήμερα. Γι' αυτό ο λόγος του Θεού λέγεται Ευαγγέλιο. Ευαγγέλιο σημαίνει αγγελία. Η αγγελία δεν είναι κάτι, αδερφοί, που έγινε πριν από 15 μέρες. Τι αγγελία? Δεν είναι αγγελία να μάθω ένα νέο που έγινε πριν ένα μήνα. Είναι παλιά ξινά σταφύλια. Ο λόγος του Θεού είναι φρέσκος, σπαρταριστός. Φανταστείτε ο αδερφός ο Δημήτρης που πουλάει τα ψάρια να πάει, έχω καλά ψάρια αλλά είναι την περασμένη εβδομάδα ψαρεμένα. Γράφει Δημήτρης ο φρέσκος. Έτσι είναι ο λόγος του Θεού. Φρέσκος, σπαρταριστός, ζωντανός, ανανεωμένος, ανακοινισμένος. Και κάνει τη μέρα μας και τη ζωή μας, αδερφοί, έτσι να προσεγγίζουμε το Λόγο του Θεού. Όταν πιάνουμε το Λόγο του Θεού και τον ανοίγουμε, κάνε μια προσευχή και πες, Κύριε, βάλε μου φωτισμό αυτή την ώρα. Κρατάω το στόμα σου στα χέρια μου. Τώρα θα μου μιλήσεις, Κύριε. Δώσε την ευκαιρία στο Θεό να σου μιλήσει. Σήμερα, τώρα. Μην αγράφεται ότι το άκουσες 25.000 φορές. Αλλά θα το ακούσεις σαν κάτι καινούριο σήμερα. Μέσα λοιπόν από αυτή την αυτοεξέταση, αδερφοί, που καλούμαστε όλοι μας να κάνουμε, ας ρωτήσουμε τον εαυτό μας. Όταν ανοίγουμε το Λόγο του Θεού, τον ανοίγουμε μέσα από αυτή την οπτική γωνία? Ή τον ανοίγουμε για να απλά να κάνουμε τις υποχρεώσεις μας? Ωραία, διάβασα και 2 κεφάλαια. Ωραία, ξεβγήκαμε και σήμερα. Αυτό είναι ο στόχος, αδελφοί. Γιατί διαβάζεις το Λόγο του Θεού? Το διαβάζω να φέρω ένα κήρυγμα, να δείτε, θα εντυπωσιαστούν όλοι. Γι' αυτό διαβάζεις το Λόγο του Θεού, για να φέρεις ένα ωραίο κήρυγμα και να εντυπωσιαστούν οι άλλοι? Διαβάζω το Λόγο του Θεού για να μπορώ να τους απαντάω όλους αυτούς και να δεις, θα τους στριμώξω εκεί στη γωνία, θα λέω το δάφιο τάδε λέει αυτό, το δάφιο γι' αυτό διαβάζεις το Λόγο του Θεού. Λάθος λόγος να διαβάζεις το Λόγο του Θεού με αυτή την οπτική. Διαβάζουμε το Λόγο του Θεού γιατί αφήνουμε το στόμα του Θεού να μιλήσει στην καρδιά μας, αδερφοί. Γι' αυτό διαβάζουμε το Λόγο του Θεού. Το στόμα του Θεού μιλάει στην καρδιά μας. Και το στόμα του Θεού μιλάει στην καρδιά μας όταν τα αυτιά μας είναι ανοιχτά να ακούσουμε αυτό το οποίο λέει ο Θεός. Γι' αυτό λέει ο Ισαΐας, έδωσε, λέει, εις εμέ ότα ο Θεός. Ότα. Να μας δίνει αυτιά ο Θεός να μπορούμε να ακούμε, αδερφοί. Αυτά τα οποία λέει ο Λόγος του Θεού. Στη σελίδα 573, αδερφοί, λέει και κάτι άλλο. Σελίδα 573, στο 105 εδάφιο. Κάτω αριστερά. Λίχνος εις τους πόδας μου είναι ο λόγος σου και φως εις τα στρίβους μου. Προσέξτε, αδερφοί. Λίχνος. Λίχνος είναι λιχνάρι. Μια λάμπα. Ένα φανάρι. Το οποίο το φανάρι πότε χρειάζεται, αδελφοί? Τη μέρα ή τη νύχτα? Τη νύχτα χρειάζεται το φανάρι.
Είδατε κανέναν την ημέρα, το μεσημέρι, να κρατάει ένα φανάρι αναμένον? Δεν έχει κανένα νόημα. Όταν το φως λάμπει, ξέρεις που πρέπει να βαδίσεις. Το μεγάλο ερώτημα, αδερφοί, είναι τι γίνεται στη ζωή μας όταν βρεθούμε μπροστά σε σταυροδρόμια τέτοια, στα οποία δεν ξέρεις πού να πας. Δεξιά, αριστερά, μπροστά, πίσω, να καθίσεις εκεί που βρίσκεσαι. Τι λέτε, αδερφοί, στη ζωή αυτή είναι όλα τόσο απλά που για όλα έχουμε απαντήσεις? Όχι βέβαια. Στη ζωή αυτή τα πράγματα πολλές φορές είναι παράξενα, δυσερμήνευτα, ομιχλώδη, δύσκολα, μπερδεμένα. Και τα περιστατικά στη ζωή μας και αυτά μπερδεμένα. Και λες τώρα τι γίνεται εδώ? Και μας φέρνει ο Θεός μπροστά σε ερωτηματικά, σε απορίες, μπροστά σε δύσκολες αποφάσεις. Στη ζωή μας, αδερφοί, άμα σκεφτείτε όλοι μας, πιστεύω, βρεθήκαμε μπροστά σε δύσκολες αποφάσεις. Να πάρω αυτό ή εκείνο, να κάνω έτσι ή αλλιώς, να πάω αυτό ή εδώ. Εκεί λοιπόν, λέει ο Δαβίδ, λίχνος, λέει, εις τους πόδας μου είναι ο λόγος σου. Έχετε ο λόγος του Θεού. Και έχετε, αδερφοί, και γίνεται ένα λιχνάρι ο λόγος του Θεού. Θυμήθηκα, αδερφοί, πριν από χρόνια, αυτό τώρα μπορεί να έχει 20 χρόνια, μπορεί και παραπάνω. Τώρα το θυμάμαι. Στη δουλειά μου είχα βρεθεί σε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Είχα κάποιον προϊστάμενο που ήρθε μέσα ξαφνικά και άρχισε να μας απειλεί. Που ήταν ο πρόεδρος αυτός. Και θα δείτε, λέει, τι θα γίνει στο επόμενο συμβούλιο. Τον κοιτάω, τι κάνει αυτός, γιατί τα λέει όλα αυτά. Ένας άνθρωπος που μας συμπαθούσε, που μας αυτά. Ξαφνικά έγινε ένας άλλος άνθρωπος. Ποιον Θεέ μου, λέω. Γιατί μιλάει έτσι? Και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Στο επόμενο συμβούλιο, με τους δημάρχους όλους εκεί στη δουλειά μου, τι θέλει τώρα αυτός ο άνθρωπος? Θα δείτε, λέει, τι έχετε να ακούσετε, λέει, το επόμενο αυτό και θα σας κάνω, θα σας δείξω, λέει, και εμένα και τους συναδέλφους μου. Και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ και ανοίγω το λόγο του Θεού. Και πέφτω, τώρα το θυμήθηκα, αδερφοί, στον Ψαλμό 64, Ψαλμός Ξιδέλτα. Και λέει στο ένα εδάφιο: «Άκουσον, Θεέ, της φωνής μου εν τη δεήση μου, από του φόβου του εχθρού φύλαξον τη ζωή μου. Σκέπασον με από συμβουλίου πονηρών, από φριάγματος εργαζομένων ανομίας, ήτινες ακονώσει ως ρομφαία τη γλώσσα αυτών, ετοιμάζουσι ως βέλη λόγους πικρούς, διανατοξεύσουσι κρυφίως, τον άμεμπτον εξέφνης το ξεύουσι αυτών και δεν φοβούνται». Τι να σας πω, ακόμα το θυμάμαι, αδερφοί, το διάβαζα και λέω, Θεέ μου, λέω, τι εδάφια είναι αυτά εδώ? Ακούω τη φωνή σου, λέω, μου μιλάς στην καρδιά μου. Αυτό είναι που έχω ανάγκη, λέω. Σκέπασε με από συμβουλίου πονηρών. Και κατάλαβα ότι ο Κύριος έχει τον έλεγχο. Έχω αρκετά τέτοια περιστατικά, αδερφοί, που είχα ζήσει έτσι δύσκολες καταστάσεις, στις οποίες ο λόγος του Θεού μου έλυσε τα χέρια. Όταν έγινε αυτό το συμβούλιο, έγινε το συμβούλιο. Αυτός ο άνθρωπος ήταν όχι μόνο σαν αρνή, αλλά μας μιλούσε και με γλυκά λόγια. Έτσι. Λέω, Κύριε, μιλάς μέσα από το λόγο σου. Ο λόγος του Θεού, λοιπόν, αδερφοί, δεν είναι να αυξήσει τη γνώση μας, να μας κάνει το κεφάλι έτσι μεγάλο, φωστήρες να γίνουμε. Ο λόγος του Θεού είναι να μας μιλήσει στην καρδιά μας, να μας οδηγήσει, να μας δώσει ένα λιχνάρι και να ξέρουμε να βαδίζουμε όπως Αυτός θέλει. Να αντιλαμβανόμαστε αυτό το οποίο θέλει να μας πει. Τα αισθητήριά μας να είναι γυμνασμένα, να μπορούμε να ακούμε. Μεγάλη υπόθεση, αδερφοί, να μπορούμε να ακούμε αυτά τα οποία ο Θεός θέλει να μας πει.
Πάμε λίγο στη σελίδα 520. Αυτό επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό, αδελφοί, να το κατανοήσουμε. Σελίδα 520 είναι ψαλμός ΙΙ και εδάφιο 30. Ψαλμός ΙΙ και εδάφιο 30. Ακούστε τι λέει εδώ, αδελφοί. Του Θεού η οδός είναι άμωμος. Ο λόγος του Κυρίου είναι δεδοκιμασμένος. Είναι ασπής πάντων των ελπιζόντων επ' αυτόν. Ο λόγος του Θεού είναι δεδοκιμασμένος. Μάλιστα σε ένα άλλο σημείο λέει επταπλασίως, λέει, είναι δοκιμασμένος. Όπως το χρυσάφι που καίγεται 7 φορές και βγαίνει καθαρό. Ο λόγος του Θεού λοιπόν είναι δεδοκιμασμένος. Αδερφοί, κοιτάξτε να δείτε. Σκεφτόμουν το εξής. Σήμερα οι άνθρωποι συνάπτουν διάφορες σχέσεις. Υπογράφουν συμβόλαια, συμβάσεις, λένε κάνε αυτή τη δουλειά και θα σε πληρώσω μετά. Κάνουν διάφορες σχέσεις, συναλλαγές. Ποιο είναι, αδερφοί, το στοιχείο, το βασικό στοιχείο που οι άνθρωποι κάνουν συναλλαγές, υπογράφουν συμβόλαια και κάνουν όλα αυτά που κάνουν? Ποιο είναι αυτό το στοιχείο το οποίο είναι το πιο καθοριστικό? Είναι η εμπιστοσύνη. Κανένας δεν υπογράφει συμβόλαιο με κανέναν άλλον αν δεν τον έχει εμπιστοσύνη. Και βλέπετε πολλές φορές οι άνθρωποι είναι στα δικαστήρια γιατί λένε δεν τηρήθηκαν οι όροι της συμφωνίας. Οι τράπεζες έχουν χρησιμοποιήσει έναν πολύ πνευματικό όρο, παρόλο που δεν είναι καθόλου πνευματικές. Τον όρο πίστη. Πίστη. Οι τράπεζες λέγονται πιστωτικά ιδρύματα. Οι τράπεζες, αυτό που έχουν επενδύσει πάρα πολύ, είναι, λέει, έχω τα λεφτά μου στην τράπεζα. Άμα τα έχεις κάτω από το μαξιλάρι, δεν έχεις πολύ εμπιστοσύνη, γιατί μπορεί να μπουν κλέφτες. Αν όμως τα έχεις στην τράπεζα, λέει, είναι στην τράπεζα. Έχεις εμπιστοσύνη. Βλέπετε, αδερφοί, πόσο σημαντικό πράγμα είναι η αξιοπιστία σήμερα στις συναλλαγές. Λέει, αυτόν τον έχω εμπιστοσύνη. Με τυφλά μάτια, λέει. Του δίνω και τα κλειδιά από το σπίτι μου όταν φεύγω διακοπές και τον έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Εμείς έχουμε τη γειτόνισσα απέναντι, δεν έχουμε κανένα αυτό. Τη δίνουμε τα κλειδιά, πάει, ποτίζει τα λουλούδια όταν πηγαίναμε διακοπές πολλές μέρες. Πού στηριζόταν αυτό? Στην εμπιστοσύνη. Έχετε τώρα, αδερφοί, στα πνευματικά ο Κύριος και έρχεται και μας λέει, άκου να δεις, παιδί μου, θέλεις να κάνουμε μια συμφωνία εμείς οι δύο? Τι συμφωνία, Κύριε? Εγώ θα σου δώσω το λόγο μου. Εσύ θα τον εμπιστευτείς και θα προχωράμε μαζί. Θέλεις? Και λέμε, Κύριε, πώς μπορώ να είμαι σίγουρος ότι αυτά που λες είναι η αλήθεια? Και έρχεται ο Κύριος και μας λέει, άκου, παιδί, ο λόγος ο δικός μου είναι δεδοκιμασμένος. Δηλαδή, είναι, λένε οι άνθρωποι μια λέξη, να μου επιτρέψετε να πω, καρατσεκαρισμένος, λέει. Δεν έχετε ακούσει αυτή τη φράση? Είναι πολύ καλά δοκιμασμένος ο λόγος του. Σε αυτόν τον κόσμο θα υπάρξουν και θα ακούσεις πάρα πολλές φιλοσοφίες ανθρώπων. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι γράψανε καταπληκτικά βιβλία, καταπληκτικές θεωρίες, καταπληκτικές φιλοσοφίες, ενθουσίασαν κόσμο, ανθρώπους. Άμα διαβάσει κανείς την ανθρώπινη ιστορία, θα δει ότι υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι γράψανε διάφορες θεωρίες και εκατομμύρια άνθρωποι ακολουθήσαν αυτή τη θεωρία. Μετά βγήκε ένας άλλος, ακολούθησαν την άλλη θεωρία. Και μετά πέρασε ο καιρός και αποδείχθηκε ότι όλα αυτά ήταν μια τρύπα στο νερό.
Οι άνθρωποι πιστέψανε αυτές τις ιδέες, στηριχτήκανε σε αυτές. Υπάρχουν άνθρωποι που δώσαν τη ζωή τους για όλα αυτά και στο τέλος το αποτέλεσμα ήταν ένα 0. Και έρχεται ο Κύριος και λέει, παιδί μου, άκου να δεις. Έχεις μπροστά τη ζωή σου. Τα υπόλοιπα χρόνια τα οποία εγώ σου έχω χαρίσει σε αυτή τη ζωή. Κάνε μια καλή επένδυση. Στήσε και χτίσε τη ζωή σου πάνω σε στερεά θεμέλια. Σε ποια θεμέλια, Κύριε, να τη στήσω τη ζωή μου? Στο λόγο μου, παιδί. Ο λόγος μου είναι δοκιμασμένος λόγος. Και ο λόγος μου δεν είναι από κάποιον μπαμπούλα. Δεν είναι από κάποιον ο οποίος κάθεται εκεί στον ουρανό με κάτι με μεγάλα γένια και αυτά. Πολλοί έχουν μια εικόνα τέτοια για το Θεό. Σαν να είναι ο Δίας. Λέει ο Δίας στην η μυθολογία ελληνική, λέει, είναι πάνω, λέει, στον Όλυμπο και ρίχνει κεραυνούς. Ρίχνει ένα κεραυνό. Μερικοί τον Θεό έτσι τον αντιλαμβάνονται. Ο Θεός δεν είναι αυτό. Ο Θεός αυτό το οποίο λέει, ο Θεός είναι αγάπη, είχαμε πει, έτσι δεν είναι? Είναι η φύση του Θεού. Άρα λοιπόν αυτός που είναι αγάπη, αυτό το οποίο λέει, που είναι ο λόγος του, αυτό που λέει, τι είναι? Είναι από αυτόν, βγαίνει από το στόμα αυτού που είναι η αγάπη. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο λέει, γιατί με αγαπάει. Γι' αυτό, αδερφοί, να εξετάσουμε σήμερα τη σχέση μας με το Λόγο του Θεού. Καταλαβαίνω ότι αυτά τα οποία μου λέει ο Λόγος του Θεού είναι από το στόμα ενός Θεού που με αγαπάει πάρα πολύ. Πώς το απέδειξε ότι με αγαπάει πάρα πολύ? Μου το απέδειξε στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Τον αγαπούσε πάρα πολύ τον Υιό. Κι όμως, αδελφοί, τον έστειλε να γίνει θυσία για μας. Για να μας αποκτήσει. Αυτός λοιπόν ο Θεός της αγάπης είναι δυνατόν στο λόγο του να λέει πράγματα που να μην έχουν νόημα για μένα, για τη ζωή μου? Να βλέπω αυτό το βιβλίο σαν ένα εντάξει, σιγά ο Λόγος του Θεού και ο Λόγος του Θεού. Πολλές φορές, αδελφοί, μπορεί να υποτιμούμε, να συνηθίζουμε και να αποκτάμε μια εξοικείωση η οποία είναι επικίνδυνη εξοικείωση, να μου επιτρέψετε να πω, με το Λόγο του Θεού. Όταν πιάνουμε το Λόγο του Θεού στα χέρια μας, αδελφοί, να καταλάβουμε, να έχουμε ένα σεβασμό καταρχάς. Θυμάμαι μια ωραία συνήθεια, το έχω ξαναπεί, θα το ξαναπώ, αδελφοί. Όταν ήμασταν νέοι, ήμασταν μια ωραία παρέα νέων παιδιών. Τι να σας πω, το τι πλάκες κάναμε, το τι ωραία περνούσαμε, το πόσο όμορφα κτλ. Έχουν πολύ ωραίες αναμνήσεις. Γελούσαμε, πειράζαμε ένας τον άλλον, αυτά, όλα όμορφα. Όταν όμως, αδελφοί, ήρχόταν η ώρα να πιάσουμε το Λόγο του Θεού και να πούμε, αδελφέ, να διαβάσουμε αυτό το εδάφιο. Εκείνη την ώρα σταματούσαν όλες οι πλάκες, σταματούσαν όλα και πιάναμε, αδελφοί, το Λόγο του Θεού. Το θυμάμαι αυτό. Ήταν μια πολύ ωραία συνήθεια. Σεβασμός στο Λόγο του Θεού. Όταν πιάνουμε το Λόγο του Θεού, σταματάνε τώρα οι πλάκες. Δεν έχει πλάκες. Ούτε θα κάνουμε αστεία με εδάφια. Άμα θέλουμε να κάνουμε αστεία, έχουμε άλλο τρόπο να κάνουμε αστεία. Βλέπετε, αδελφοί. Ο Λόγος του Θεού λοιπόν είναι δοκιμασμένος, είναι εγγυημένος, δεν υπάρχει κανένας μόμος σε αυτόν. Και λέει και κάτι άλλο, αδελφοί, για προσέξτε. Λέει, είναι, λέει, και ασπής ο Λόγος του Θεού πάντων των ελπιζόντων επ' αυτό. Τι είναι η ασπίδα? Είναι αυτή η προστασία τότε στον πολεμικό οπλισμό εκείνης της εποχής από επιθέσεις. Όταν έρχεται λοιπόν μια επίθεση, πάρε το Λόγο του Θεού και κάν τον ασπίδα. Με ξέχασε ο Θεός. Πάρε το Λόγο του Θεού και χτίσε μια ασπίδα μπροστά σου. Θα είναι μαζί σου πάσα στα ημέρα στη ζωή σου. Θέλω είστε μαζί σας όλες τις ημέρες στη ζωή. Πάρε αυτό το εδάφιο και βάλ' το μπροστά. Συ είσαι το φρούριό μου, συ είσαι το θάρρος μου, συ είσαι το καύχημα. Πάρε εδάφια από το Λόγο του Θεού και βάλε μια ασπίδα μπροστά.
Μην αφήνεις αυτά τα βέλη του εχθρού, τα απεπειρωμένα, να πεπιλίζουν το μυαλό σου. Μαζί σου, λέει ο Δαβίδ, θα κάνω, λέει, κατορθώματα, Κύριε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Βρες μέσα εδώ, σκάψε μέσα στο Λόγο του Θεού. Γράψτα σε ένα χαρτί. Δεν ξέρω τι θα τα κάνεις. Βάλτα εκεί, κόλλησέ τα σε ένα αυτοκόλλητο εκεί στο ψυγείο σου. Βάλτα σε ένα χαρτάκι εδώ στη μία τσέπη, μία σε ένα άλλο στην άλλη τσέπη. Προχώρα και διάβασε ενώ πηγαίνεις για ψώνια. Διάβασε ένα εδάφιο. Και πες το 1, 2, 102 φορές. Και άσε το Θεό να αρχίζει αυτό το εδάφιο να το μεγαλώνει, να το μεγαλώνει, να το μεγαλώνει μέσα σου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Λόγος του Θεού είναι ζωντανός, αδελφοί. Και να αφήσουμε λοιπόν αυτόν τον ζωντανό Λόγο του Θεού να δουλεύει μέσα μας. Πάμε να δούμε λίγο κάτι άλλο στη σελίδα 954. Η επόμενη ερώτηση, αδελφοί, που θα δούμε στον χρόνο που μας μένει είναι πόσο πολύ αναζητάω την παρουσία του Θεού. Πόσο πολύ αναζητάω, να το πω πιο ακριβέστερα, να γνωρίσω περισσότερο τον Θεό. Την παρουσία ήταν το πρώτο ερώτημα. Τώρα εδώ είναι το τέταρτο βήμα που μας απασχολεί. Πόσο πολύ αναζητώ στο να γνωρίσω τον Θεό. Στη σελίδα 954, σε αυτή την αρχιερατική προσευχή του Κυρίου, λέει στο εδάφιο 3, στο ΙΖ κεφάλαιο, αυτή δε είναι η αιώνιος ζωή, το να γνωρίζω σε τον μόνο αληθινό Θεό. Να γνωρίζω. Η γνωριμία, αδερφοί, με τον ζωντανό Θεό, τον μόνο αληθινό Θεό, είναι ταυτισμένη με την αιώνια ζωή. Όταν λέω γνωρίζω τον Θεό, σημαίνει ότι έχω μετοχή στην αιώνια ζωή. Όταν, αδερφοί, λέμε ότι δύο πρόσωπα συνάπτουν μία σχέση, σημαίνει ότι τα πρόσωπα αυτά γνωρίζονται. Λέει τον γνωρίζεις τον πρόεδρο της Αμερικής. Εντάξει, ξέρω, λέω το όνομά του, αλλά δεν καθίσαμε ποτέ να πιούμε ένα καφέ παρέα. Δεν τον ξέρω, δεν με ξέρει. Έτσι δεν είναι? Έχω ακούσει για τον Ιησού. Το γεύτηκες? Λίγο τον είχα γευτεί στην αρχή. Γεύσου τον ακόμη πιο πολύ. Κάτι καλό άκουσα γι' αυτόν και θυμάμαι πριν από 2 χρόνια είχα περάσει πολύ ωραία και ο Κύριος με άγγιξε. Να μια καλή ευκαιρία να σε αγγίξει και σήμερα. Ξανά. Γιατί? Για να το γνωρίσεις περισσότερο. Η σχέση, αδερφοί, δύο προσώπων δυναμώνει όταν δουλεύει η σχέση. Άρα λοιπόν ας ρωτήσω τον εαυτό μου σήμερα, πόσο διψάω στο να γνωρίσω περισσότερο τον Κύριο. Όσο γνωρίζει κανείς πιο πολύ τον Κύριο, τόσο πολύ ταυτίζεται με τα σχέδια του Κύριου. Τόσο πολύ ταυτίζεται περισσότερο με την καρδιά του Κύριου. Τόσο πολύ ταυτίζεται με την εικόνα του Υιού του Ιησού Χριστού. Όσο περισσότερο γνωρίζω τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Στη σελίδα 1040 να δούμε κάτι άλλο. Λέει ο Παύλος στους Φιλιππισίους, ένα από τα πιο όμορφα εδάφια, αδερφοί. Λέει Φιλιππισίους Γ 10. Αφού είπε πιο πριν ότι θεωρώ ζημιά τα πάντα για το έξοχο της γνώσεως του Κυρίου για να κερδίσω τον Χριστό κτλ. Και λέει στο 10 εδάφιο, αδερφοί, λέει διαναγνωρίσω, βλέπετε τη λέξη, διαναγνωρίσω Αυτόν και την δύναμη της Αναστάσεως Αυτού και την κοινωνία των παθημάτων Αυτού, συμμορφούμενος με τον θάνατον Αυτού. Εδώ το να γνωρίσω τον Θεό δεν είναι κάτι
γενικά και αόριστο, να γνωρίσουμε τον Θεό. Ωραία, τι περιεχόμενο έχει αυτό το να γνωρίσω τον Θεό? Κοιτάξτε αδερφοί, τι παράδοξο περιεχόμενο έχει το να γνωρίσω τον Θεό. Το ένα είναι γνωρίζω τη δύναμη της Ανάστασης. Και θα μας βόλευε πάρα πολύ να υπήρχε τελεία εκεί. Εμάς τους ανθρώπους. Να γνωρίσουμε τη δύναμη της Ανάστασης. Καβάλα στα άλογο. Και δεν κατεβαίνω ποτέ. Περπατάμε δεξιά, χιλιάδες πέφτουν δεξιά και μυριάδες αριστερά. Μας αρέσει αυτό το Ευαγγέλιο. Τυφλοί βλέπουνε, νεκροί ανασταίνονται. Εδώ ο Απόστολος Παύλος λέει να το γνωρίσεις αυτό. Δεν το λέει όχι. Αμήν. Να γνωρίσω, λέει, τη δύναμη της Ανάστασης. Να γνωρίσει τη δύναμη ενός ανεστημένου Χριστού. Αλλά λέει και κάτι άλλο. Να γνωρίσουμε, λέει, την κοινωνία των παθημάτων. Κοινωνία, αδερφοί, σημαίνει κοινωνώ. Άμα ρίξω ένα κρασί μέσα στο ποτήρι, αυτό βγαίνει, κοινωνεί το νερό με το κρασί. Αυτό σημαίνει κοινωνία των παθημάτων. Δηλαδή τα παθήματα του Ιησού δεν είναι κάποια παθήματα έξω από μένα που δεν με αφορούν. Δεν σημαίνει ότι ο δρόμος του Χριστού είναι ένας δρόμος που θα σου λένε όλοι μπράβο, θα σε χειροκροτάνε, θα σε επεφημούνε, θα σου πούνε τι ωραίος δρόμος αυτός που διάλεξες. Θα σου λένε οι φίλοι σου στο σχολείο μπράβο, είσαι ο καλύτερος, ο πιο έξυπνος. Όχι. Μπορεί να σου πούνε είσαι ανόητος. Μπορεί να σου πούνε είσαι εκτός τόπου και χρόνου. Μπορεί να σου πούνε είσαι έξω από την εποχή. Δεν βλέπεις που όλοι βάζουν τατουάζ, σκουλαρίκια, έχουν τα μαλλιά έτσι παράξενα. Εσύ τώρα έτσι θα είσαι? Και έρχεται τώρα ο Χριστός και λέει, παιδί μου, το Ευαγγέλιο είναι δύναμη αναστημένη, αλλά και κοινωνία παθημάτων. Και δεν σταματάει εκεί. Το πάει ακόμη πιο πέρα. Και συμμορφούμενος, λέει, με τον θάνατο αυτό. Μέχρι το θάνατο. Ποιον θάνατο? Το θάνατο του εγώ, το θάνατο του πείσματος, το θάνατο του να θέλω να μου λένε μπράβο, της προβολής. Ξέρετε αδερφοί, αυτά τα social media που λένε τι χαρακτήρες έχουν βγάλει στην επιφάνεια. Αν δεν υπήρχαν αυτά, δεν θα καταλαβαίναμε ότι υπήρχαν αυτοί οι χαρακτήρες. Τέτοιο πάθος προβολής, το οποίο όμως μπορεί και εμείς να μολυνθούμε αν δεν προσέξουμε. Πρέπει να το θανατώσω αυτό, αν το εντοπίζω μέσα μου. Να θανατώσω και το δικό μου το θέλημα. Γεννηθεί το, λέει, το θέλημά σου, λέει, στο Πάτερ ημών. Έρχεται αδερφοί λοιπόν ο δρόμος του Χριστού και συναντιέται η ζωή με το θάνατο. Ο θάνατος με τη ζωή. Προηγείται ο θάνατος και ακολουθεί η ζωή, η ανεστημένη. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Σταυρός συναντιέται λοιπόν με την Ανάσταση. Δεν είναι λοιπόν το Ευαγγέλιο, αδελφοί, ένα Ευαγγέλιο στο οποίο όλοι θα σου λένε μπράβο. Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο Ευαγγέλιο. Αλλά σε αυτόν τον δρόμο που θα πάρεις θα ζεις τον ανεστημένο Χριστό. Θα ζεις την Ανάσταση μέσα σου κάθε μέρα. Αυτό μας καλεί ο Κύριος. Να γνωρίσω λέει. Να γνωρίσεις αυτόν τον ανεστημένο. Και μέσα στα παθήματα να τον γνωρίσεις αυτόν τον ανεστημένο. Για παρακολούθησε τη ζωή του Αποστόλου Παύλου. Πόσα παθήματα είχε. Τι λέτε, δεν ήταν ο Θεός μαζί του μέσα στα παθήματα? Ήτανε λιγότερο πνευματικός από εμάς ο Απόστολος Παύλος και τραβούσε όλα αυτά που τραβούσε? Ο Χριστός ήταν λιγότερο πνευματικός από εμάς και τραβούσε όλα αυτά που τραβούσε? Όμως ζούσε μέσα στην παρουσία του Πατέρα, αδερφοί, ο Υιός. Άκουγε συνέχεια τη φωνή του. Διψούσε για την παρουσία του και
Μας καλεί ο Κύριος, αδελφοί, να γνωρίσουμε, συνεχώς δηλαδή, να γνωρίζουμε, να το πω καλύτερα, αυτόν τον οποίο μας κάλεσε. Και το τελευταίο, αδελφοί, και κλείνουμε, στη 1033 σελίδα. 1033 σελίδα, Εφεσίους Α, από το 16 ως το 18 θα διαβάσω. Είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι από το Λόγο του Θεού, 16 ως 18, σελίδα 1033. «Δεν παύομαι», λέει, «ευχαριστών των Θεών υπέρ ημών, μνημονεύων ημάς εν τες προσευχές μου, δια να σας δώσει ο Θεός του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ο Πατήρ της δόξης, πνεύμα σοφίας και αποκαλύψεως, εις επίγνωση αυτού, ώστε να φωτιστώσει η οφθαλμή του νοός σας, εις το να γνωρίσετε ποια είναι η ελπίς της προσκλήσεως αυτού και τι ο πλούτος της δόξης της κληρονομίας αυτού εις τους Αγίους και τι το υπερβάλλον μέγεθος της δυνάμεως αυτού προς ημάς, τους πιστεύοντας κατά την ενέργεια του κράτους της ισχύως αυτού. Εδώ, αδερφοί, σε αυτό το κομμάτι, πιστεύω ότι υπάρχει ένα από τα πιο όμορφα πρότυπα προσευχής. Που είναι καλό να τα προσέξουμε και να τα μιμηθούμε αυτά τα πρότυπα. Και στους Κολοσσαείς, αν θα διαβάσουμε, θα βρούμε τέτοια πρότυπα, αλλά και στους Εφεσίους και λίγο παρακάτω, όταν λέει κάμπτω τα γόνατά μου, στο γάμα κεφάλαιο, προς τον Πατέρα του Κυρίου ημών, να κρατεωθείτε εν δυνάμει δια του Πνεύματος κτλ. Αυτά είναι πάρα πολύ ωραία, αδερφοί, πατήματα πνευματικά, να τα πω, που υπάρχει εδώ, αυτή είναι η λέξη κλειδί που μας ενδιαφέρει, εις το να γνωρίσετε. Αυτό είναι το κλειδί, αδερφοί. Και το ερώτημα σήμερα που κάνουμε στην αυτοεξέτασή μας, επαναλαμβάνω, πόσο δίψα έχω να τον γνωρίσω περισσότερο? Εάν έχω δίψα να τον γνωρίσω περισσότερο, εάν θέλω να τον γνωρίσω περισσότερο, έρχεται ο Λόγος του Θεού και έρχεται και μου λέει, παιδί μου, προσευχήσου να σου δώσει ο Κύριος, ο Πατέρας της δόξας, πνεύμα σοφίας και αποκαλύψεως. Είναι άλλο η ανακάλυψη και άλλο η αποκάλυψη. Η ανακάλυψη είναι κάνουν τα πειράματα οι άνθρωποι, βλέπουν τα αποτελέσματα και λένε ανακαλύφθηκε το τηλέφωνο. Φοβερή ανακάλυψη ήταν εκείνη την εποχή. Ανακαλύφθηκε ο τηλέγραφος. Αυτό είναι ανακάλυψη. Η αποκάλυψη είναι κάτι άλλο. Η αποκάλυψη είναι κάτι σκεπασμένο, δεν ξέρω τι υπάρχει κάτω από αυτό. Είναι από πάνω ένα χαλί χοντρό και η αποκάλυψη είναι, έρχεται κάποιος άλλος, ένα άλλο χέρι, σηκώνει το χαλί και βλέπω τι έχει από κάτω. Αυτό το χαλί μόνο ο Θεός μπορεί να το μετακινήσει και να ανοίξει το μυαλό μας, να ανοίξει την καρδιά μας, τη διάνοιά μας και να μπορέσουμε να τον γνωρίσουμε. Λέμε πολλές φορές να γνωρίσουμε τον Ιησού. Εάν δεν κουνηθεί, αδερφοί, το χαλί αυτό, εάν δεν μετακινηθεί αυτήν η χοντρή, αδιαπέρατη κουρτίνα, δεν θα μπορέσουμε να δούμε απέναντι. Θα βλέπουμε, τι θα βλέπουμε? Θα βλέπουμε, φανταστείτε, αδερφοί, ένας άνθρωπος να είναι σε ένα μικρό δωμάτιο 2x2 και γύρω-γύρω να είναι τζαμαρία και αυτή η τζαμαρία να έχει χοντρές κουρτίνες, τις οποίες αυτός δεν μπορεί να τις μετακινήσει. Και είναι στη μέση. Αυτός εκείνη την ώρα, αυτό που βλέπει, αδερφοί, βλέπει κάτι σκοτεινό, μαύρο, μικρό, στενό, δεν μπορεί να κουνηθεί, δεν μπορεί τίποτα να κάνει. Και ξαφνικά έρχεται κάποιος και του λέει, από σήμερα και μετά θα ανοίξουμε αυτή την κουρτίνα από τη δεξιά πλευρά. Κάνει την κουρτίνα και μπαίνει φως και καταλαβαίνει ότι βρίσκει μια καταπληκτική θέα. Έχει τα βουνά, τη θάλασσα. Τι λέτε, ρε παιδιά? Εδώ ήμουν τόσο καιρό, σε τόσο όμορφο μέρος. Θέλεις να σου ανοίξουμε και το παράθυρο? Ναι, για άνοιξε το.
Ανοίγει το παράθυρο και μπαίνει ένας αέρας. Έρχεται την άλλη μέρα να ανοίξουμε και από μπροστά την κουρτίνα. Να ανοίξουμε. Ανοίγει την κουρτίνα και βλέπει ένα άλλο καταπληκτικό τοπίο, γεμάτο με λουλούδια, ομορφιά. Τι λέτε, αυτά υπήρχαν τώρα έξω από το παράθυρό μου και δεν το ήξερα. Και ανοίγει ο Θεός, θέλει να ανοίξει, αδερφοί, τις κουρτίνες στη ζωή μας, τις οποίες είναι σκεπασμένες και νομίζουμε ότι ο δρόμος με τον Χριστό είναι ένας δρόμος σκοτεινός. Και μόλις ανοίγει λίγο τις κουρτίνες ο Θεός, λέμε, wow, Θεέ μου, τι είναι αυτό που ετοίμασες για μας. Ο Απόστολος Παύλος αρπάχθηκε, λέει, ως τρίτου ουρανού. Και όταν είδε τι είναι αυτά τα παλάτια της δόξας, πω. Δεν συγχωρείτε, λέει, σε άνθρωπο, λέει, να πω τι είναι αυτά που είδα. Όταν, αδερφοί, κατανοούμε, γνωρίζουμε βαθιά αυτά τα οποία ο Θεός έχει ετοιμάσει για μας, αυτά τα οποία έκανε για μας, όταν γνωρίζουμε αυτόν τον Θεό που τόσο πολύ μας αγάπησε, πιστεύω ότι θα θέλουμε να κάνουμε τούμπες στον αέρα από τη χαρά μας. Τούμπες στον αέρα από τη χαρά μας. Πεις, wow, Κύριε, με αφορά και εμένα αυτό το σχέδιο. Ήρθε στη ζωή μου αυτή η ομορφιά του Χριστού, αυτό το πνεύμα της σοφίας, της αποκάλυψης. Θέλεις να φωτίσεις τα μάτια μου, τα μάτια πια του νου μου. Σήμερα σε ανθρώπους, αδερφοί, τους λες απλά πράγματα και δεν μπορούν να καταλάβουν τίποτα. Και έρχεται ο Θεός και ανοίγει σε εμάς το νου να καταλάβουμε, αδερφοί. Και θέλει ακόμη περισσότερο να φωτίσει τους οφθαλμούς του νοός μας. Και όταν θα γίνει αυτό, τι θα κάνουμε? Θα γνωρίσουμε την ελπίδα της πρόσκλησης. Φανταστείτε, αδερφοί, να μας δώσει πρόσκληση στο πιο μεγάλο γεγονός που θα θέλαμε να βρεθούμε κάποιος. Τι αγαπάς περισσότερο? Τώρα η Χριστίνα, η κόρη μου, της αρέσει πολύ η μουσική, αυτά κάτι συμφωνικά κομμάτια, κάτι κλασικής μουσικής. Φαντάζομαι ότι ήρθανε αυτοί που τόσο πολύ τους θαυμάζει και θέλει, το όνειρό της είναι να πάει να βρεθεί σε ένα αυτό, να ακούσει μια τέτοια παράσταση και να πάει κάποιος να τη δώσει την πρόσκληση και να πει, δίπλα είναι, έλα, να, εκεί είναι λεπτό, και ήρθαν αυτοί που θαύμαζες και που περίμενες. Και να πει αυτή εκεί την ώρα, όχι, δεν έχω όρεξη, θα πάω να φάω ένα γύρο με πίτα και μετά θα πάσω να κοιμηθώ. Καταλαβαίνετε την εικόνα, αδερφοί? Πολλές φορές ο Θεός έχει μπροστά μας αυτό το φοβερό, το όμορφο, το φανταστικό που ξεπερνάει τη φαντασία μας και το νου μας και εμείς κάνουμε τη ζωή μας δύσκολη, μίζερη. Δεν μ' αρέσει αυτό, δεν μ' αρέσει εκείνο μου ξυνίζει, εκείνο με μυρίζει, εκείνος φταίει, αυτό, βαριέμαι, αυτά. Και το Θεός, παιδί μου, σου λέει, εγώ θέλω να σε κάνω ζωντανό άνθρωπο. Να πιάσεις τη ζωή από τα κέρατα, τον ταύρο που λένε από τα κέρατα. Να πάρεις τη ζωή στα χέρια σου. Ευχαριστώ, να φωτιστούν οι οφθαλμοί του, να καταλάβεις την ελπίδα της πρόσκλησης. Ξέρεις τι πρόσκληση έχω? Να απολαύσεις την αιώνια ζωή μαζί μου, τη βασιλεία μου, όχι μόνο σε εκείνη τη ζωή, αλλά και σήμερα, τη βασιλεία του Θεού σήμερα. Το πλούτο της δόξας, της κληρονομιάς, τι σε περιμένει? Το υπερβάλλον μέγεθος της δύναμης, έχεις υπερβολικό μέγεθος δύναμης? Ναι, θες να το γευτείς, παιδί μου? Θέλω, Κύριε. Αυτό περιμένει ο Θεός από εμάς. Έχουμε λοιπόν μια ευκαιρία, αδερφοί, να κάνουμε μια άσκηση αυτοεξέτασης στη σχέση μας με τον Θεό. Και κλείνοντας αυτό το μέρος, εξετάζω τον εαυτό μου πόσο διψάω για την παρουσία του Θεού. Βάζω μια βαθμολογία από το 0 μέχρι το 10. Εξετάζω πόσο αγαπάω την προσευχή. Εξετάζω πόσο αγαπάω τη μελέτη του Θεού. Εξετάζω πόσο πολύ θέλω να γνωρίσω περισσότερο τον Κύριο. Και αυτή τη βαθμολογία μην τη λες σε κανένα. Ούτε στη γυναίκα σου, ούτε στο παιδί σου,
ούτε στον πατέρα σου, ούτε στη μάνα σου, σε κανένα. Βάλ την μόνος σου αυτή τη βαθμολογία και μετά ξανά πάνε στον Κύριο μετά από λίγο διάστημα. Και ξανακάνε πάλι αυτές τις ερωτήσεις. Και δες, αυξήθηκε ο ζήλος σου για την προσευχή. Αυξήθηκε ο ζήλος για την μελέτη. Αυξήθηκε ο ζήλος, η δίψα για να γνωρίσω περισσότερο τον Κύριο. Να φωτιστούν τα μάτια του νοός μου, της καρδιάς μου, της ψυχής μου. Έχω δίψα για την παρουσία του Θεού. Κύριε, η ψυχή μου σε διψά, ως γη, ξηρά και ανίδρο. Από πρωία σε εξητώ. Αυτό υπάρχει. Αυτό λοιπόν, αδερφοί, ο Κύριος αυτές τις ερωτήσεις να επιτρέψουμε τον μέσα μας, τον εαυτό μας, να τις κάνει μέσα μας στον Θεό. Ο Κύριος, αδερφοί, να τον αφήσουμε, να μου επιτρέψετε να πω, να αναστατώσει τη ζωή μας, αδερφοί. Ο Κύριος θέλει να αναστατώσει τη ζωή μας. Εμείς πολλές φορές δεν θέλουμε να... Άστο, καλά είναι, μην τα ανακατεύεις. Όχι, ανακάτεψέ τα. Μα θα βγούνε άστα να βγούνε. Μα θα εκτεθώ, να εκτεθείς. Μα μπορεί να τσαλακωθώ, να τσαλακωθείς. Να χαλάσει η σούπα, ας χαλάσει και η σούπα. Ο Κύριος, αδερφοί, θέλει να κάνει πράγματα μέσα μας καινούργια και να προχωράμε μαζί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο Κύριος να ευλογήσει αυτά τα λόγια.